Oui, on me demande comment il se fait que moi qui à l'origine étais catholique, étais moine catholique, je suis devenu orthodoxe. Ναι, μου ζητάνε πώς εγώ, καθολικός μοναχός, πώς έγινε η πορεία μου και ασπάστηκα την Ορθοδοξία. Je dirais simplement, parce que c'est une très longue histoire, je ne peux pas développer bien sûr ce soir. Είναι μεγάλη ιστορία βέβαια, δεν μπορώ να την αναπτύξω απόψε, αλλά θα έλεγα απλά. Mais j'ai eu la grâce d'entrer il y a maintenant plus de 60 ans dans un monastère catholique. Είχα τη χάρη να ενταχθώ πριν από περισσότερα από 60 χρόνια τώρα σε ένα καθολικό μοναστήρι Qui était un monastère qui avait le mieux gardé la tradition ancienne du monachisme occidental. Που ήταν μοναστήρι το οποίο είχε κρατήσει από όλα τα μοναστήρια στη Γαλλία, θα έλεγα, την παλαιότερη μοναστηριακή παράδοση του καθολικισμού. On y vivait encore dans une très large mesure de la même façon que vivaient les moines d'Occident et les moines latins avant le schisme du XIe siècle. Εκεί, σε αυτό το μοναστήρι, γινόντουσαν οι περισσότερες ακολουθίες κατά τον ίδιο τρόπο, με ακριβώς το ίδιο το τυπικό, όπως το κάνανε, όπως το ακολουθούσαν οι μοναχοί πρώτου σχίσματος, πριν από τον 11ο αιώνα. Le texte même de nos offices, de notre liturgie, était resté pour l'essentiel semblable à ce qu'était la liturgie latine à l'époque où l'Occident était encore orthodoxe. Τα κείμενα των ακολουθιών μας, σε αυτό το μοναστήρι μας, το τυπικό που ακολουθούσαμε, ήταν ακριβώς τα ίδια όπως ήταν πριν γίνει το σχίσμα του 8ου αιώνος. Et j'ai ainsi, très jeune, été comme imprégné de l'esprit des pères de l'Église. Και με αυτόν τον τρόπο μπορώ να πω ότι η παράδοση και το πνεύμα των πατέρων της Εκκλησίας μου δόθηκε όταν ήμουν πολύ νέος. Διότι όταν λέμε πρώτου σχέσματος, μιλάμε την εποχή που η Δύση ήταν ακόμη ορθόδοξη. De l'esprit de cette Église qui était à la fois d'Orient et d'Occident, grecque et latine. Το πνεύμα αυτής της Εκκλησίας τότε ήταν ταυτόχρονα και ανατολικό και δυτικό. Ήταν και ελληνικό και λατινικό. Mais qui dans sa totalité était orthodoxe. Αλλά μπορούμε να πούμε ότι στην ολοκληρότητά της τότε η Εκκλησία ήταν όλη ορθόδοξη. Je dois dire aussi que dans ma propre famille, il y avait des orthodoxes, à part suite de mariage avec des immigrés russes. Μπορώ να πω επίσης ότι μέλη της οικογένειάς μου παντρεύτηκαν ορθόδοξους Ρώσους και είχα και αυτή την προσέγγιση. Bien que j'ai été baptisé catholique à cette époque, ma marraine était orthodoxe. Παρόλο που σε εκείνη την εποχή βαφτίστηκα καθολικός, η νονά μου ήταν ορθόδοξη. C'était un peu une anomalie qu'une femme orthodoxe soit marraine d'un enfant catholique, mais à l'époque, avec cette immigration russe massive des années 20, cela s'expliquait. Ήταν ανομαλία βέβαια αυτό που είχε συμβεί. Μια ορθόδοξη γυναίκα να βαφτίσει καθολικά ένα καθολικό παιδί. Όμως μπορεί να το κατανοήσει κανείς σε εκείνη την εποχή, τα δύσκολα τα χρόνια, όπου Ρώσοι είχαν μεταναστεύσει στη Δύση. Et c'est ainsi que peu à peu j'ai vraiment découvert l'orthodoxie. Γι' αυτό λοιπόν και σιγά σιγά ανακάλυψα την Ορθοδοξία. J'en avais une certaine connaissance dès mon enfance. Την γνώριζα ήδη κάπως από τα παιδικά μου χρόνια. Mais c'est peu à peu, en menant cette vie monastique, en lisant les Saints-Pères, αλλά είναι σιγά σιγά, ακολουθώντας εκεί το τυπικό στο μοναστήρι, το καθολικό το πρώτο που ήμουνα και μελετώντας πολύ τους πατέρες της Εκκλησίας, que j'ai compris que la plénitude de la vérité, που κατάλαβα πως το πλήρωμα της αληθείας, que la plénitude de la tradition des apôtres πως το πλήρωμα της αποστολικής παραδόσεως était dans l'orthodoxie. βρισκόταν στην Ορθοδοξία. Donc voilà, très en bref, ce qu'a été mon itinéraire. Να λοιπόν, σε μεγάλη συντομία, αυτή που ήταν η πορεία μου.